Για τώρα εδώ Ματή θα μου μάθει να αλλάζω. Μάθημα νούμερο 2. Λάδια, όπως το είπες. Μετάδοση. Λάδια μετάδοση. Λοιπόν, για να τα πούμε λίγο πιο απλά. Το μηχανάκι έχει δύο πράγματα. Κίνηση και μετάδοση. Κίνηση είναι αυτό που παράγει, δηλαδή το που σου δίνει την κίνηση. Και μετά αυτή η κίνηση, δηλαδή πώς κινείται το πιστόνι, αυτή την κίνηση τη μεταφράζουμε σε κίνηση του όλου της μηχανής. Δηλαδή η κίνηση πώς μεταδίδεται στο μηχανάκι. Ωραία. Δηλαδή η κίνηση είναι στον κινητήρα, κίνηση κινητήρας και μετά η μετάδοση. Σωστά. Οκ, τώρα πάμε να αλλάξουμε τα λάδια της μετάδοσης. Σωστά λέει ο Καράκιος. Να σου λέει τι θα λέει. Μα λέει αυτό στο αμάξι ακριβώς έτσι. Σου λέει έτσι του γίνεται. Πάει από την κίνηση, πάει στο κινητήρα και ξεκινάει το αμάξι. Ναι, ρε μπρο, άμα είσαι μέσα στην Αθήνα και μετά την οδό, λογικό είναι. Πα! Καμεραμάν. Λοιπόν, Τουλάχιστον είναι πιο φυσικός από πριν. Από πριν, όντως. Άλλη μια να το κάνεις εδώ. Εγώ την πάντα. Άσε μόνο αυτό. Χρεώνεσαι βλάκα τώρα, χρεώνεσαι. εσύ πόση ώρα έχουμε περάσει. Είσαι Όχι, είναι μισή ώρα. Όχι, ρε πούς. Θα πάρει 50 ευρώ. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, έλα. Τι είναι αυτό το τασάκι. Όχι, αυτό είναι για τα λάδια της μετάδοσης. Βλέπω τώρα. Τα σάκι είναι ένα τόλο. Λοιπόν, αυτό εδώ από εδώ θα συμπληρώσουμε, θα την ανοίξουμε σε λίγο. Είναι η ίδια φάση με την τάπα πριν, απλά εδώ δεν τα ζυγίζουμε, δεν τα μετράμε από πάνω. Και πρώτα τι θα κάνουμε, θα στραγγίξουμε, έτσι. Και είναι αυτή εδώ η τάπα. Αυτή εδώ η τάπα. Οκ. Οπότε πάλι με το κλειδάκι σου κάνουμε την ίδια διαδικασία. Ξεσφίγγεις. Φέρε το πιλάκι εκεί. Ναι. Θα προσπαθήσεις λίγο αυτό το πλαστικό να το σηκώσουμε λίγο, ό,τι μπορείς. Κράτα το πιο πάνω, έχει δει σε πολύ κάτω εκεί. Μην ξαναπώνει. Την άλλη μεριά. Μήπως το κάνω λάθος. Το δεξί χέρι να θυμάσαι. Ωραία, άρα. Έτσι, προς τα σένα. Άρα από την άλλη θέλει αυτό. Έτσι. Τέλειος. Αυτό είναι κομμάτι του learning process. Ωραία, κάτι καταφέραμε. Μην αγχώνεσαι, πίεσε το δυνατά προς τα μέσα. Νομίζω έχει ξεσφίξει, έτσι. Νομίζω και εγώ ξεσφίξε. Έτσι, αυτό να ακούω σαν καβλώνεις. Ωραία. Βγάλε τώρα το μοχλό, την τροχαλή αυτό με το κόκκινο. Και κάτω όπως πριν. Ακριβώς. Στην ερμήτα σου. Και από κάτω θα βάλουμε αυτό για να είμαστε safe. Βάλτε το καλά μέσα. Έτσι. Είναι και λίγο δύσκολη γωνία, μην αγχώνεσαι, δεν φταίς εσύ. Έτσι. Μπορεί και με το χέρι να σε βολεύει τώρα. Ωραία. Αν δεν βρέξουμε λίγο χεράκι, φίλε, πώς έγινε. Αν μπορείς κράτησέ τη μετά, μην την αφήσεις να πέσει. Γιατί πριν την άφησες, απλά ενημερώνω. Τέλεια. Δεν την άφησες. Για δείξε εδώ, μαλακά, πώς εξελίχθηκες την προηγούμενη φορά. Φίλε, όντως. Μαθαίνει Αν γρήγορα. τα βρωμείς στα χέρια σου, πώς θα γίνει καλός, έτσι. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τα λάδια, έχουν βρωμίσει λίγο. Μετάδοση, Αλλά έτσι. Καλά είναι, ναι. Στο X-Max αυτό το μηχανάκι, συνήθως τα λάδια της μετάδοσης είναι περίπου παρόμοια με τα λάδια της μηχανής. Πριν βάλαμε 10-40, τώρα βάλουμε 10-30. Ωραία. Είναι άλλο λάδι. Αλλά από ό,τι έχω καταλάβει στην ουσία, κάτι που ανακάλυψα τελευταία, που είδα σε ένα βιντεάκι ενός Ιταλού. Παίρνει αυτό και βάζει ένα λάδι, λέει 75-95. Και τρελάθηκα. Εγώ λέω τι 75-35, ρε. Αφού βλέπω το μάνιο λέει 10-30. Και μπαίνω εκεί στα σχόλια και λένε ότι το εξόδες, το viscosity, δηλαδή το πόσο παχύρευτο είναι το υγρό, το 75-95 είναι περίπου παρόμοιο με το 10-30. Γιατί όμως αυτό είναι 75-95? Τα λάδια της μετάδοσης έχουν άλλο grading system. Αλλά η πηχτότητα, το εξόδες που λένε, είναι παρόμοιο 10-30 με 75-95. Ωραία, εδώ πέρα έχουμε στραγγίξει, εδώ πέρα βάζουμε 250 ml. Θα πάρουμε τώρα το λάδι μας και τα πάμε να γεμίσουμε. Ωραία, άστο λίγο να στραγγίξει και με το που στραγγίξει όλα θα βάλουμε την τάπα. Πού γεμίζει αυτό. Πού το βάζεις το λάδι. Ποιο λάδι. Αυτό πώς το βάζεις. Από την τάπα, λοιπόν. Την ίδια.
όμως δεν είναι την ίδια. Αυτό λέω. Το βάζω. Κάλυψε το, ναι. Αυτό είναι δύσκολο. Πάμε level 2 τώρα. Θα σε πάρω αυτό να μην τα προορίζεσαι. Κοίταμε λίγο εδώ. Αυτό είναι πράσινο. Έχουμε... Ωραία, είναι πολύ βρώμικο. Είναι βρώμικο, εντάξει. Άμα δεν πειράζει. Εγώ δεν το ξανακάνω. Όχι, πειράζει, πρέπει να το ξέρω, ρε φίλε. Τώρα το έμαθα. Εντάξει, συνήθω τι βρωμίζουμε καλά. Και τα δικά σου ήταν μαύρα. Δηλαδή αυτά που βάλαμε ήταν πολύ πιο καθαρά από αυτά που είχε μέσα. Και θα δούμε μετά πόσο είχε μέσα. Τώρα θα κάνεις κρούγκους φύγες. Μπορείς να ξεπλένεις λίγο τα χέρια σου, αν Μην κάνεις τα έχουμε αυτά. πουτάνα τα υλικά, ρε φίλε. Νομίζω γράμμα στα πράγματα. Αυτά είναι για να... Εξώ γουστάρεις. Ξέρω ότι γουστάρεις την βρωμιά. Μα να κουστάρω βρωμιά, ρε φίλε. Αυτό δεν είναι βρωμιά, είναι εμπειρία, ρε φίλε. Μ' αρέσει η αλήθεια και η βρωμιά. Τα ρόλια οι γυναίκες στα χρυσαφικά. Λοιπόν, πάμε λίγο εδώ να σου έρθω. Αυτό πρέπει να το γυρίσουμε από εδώ. It was at this moment that he knew. He fucked up. Γυρίζει το τρελό, Για βγάλει το μια. Βγάλει το μια πάλι. Ξεβίδωσε το πάλι. Το βγάλω. Ναι. Δύσκολα πράγματα. Μπορεί να έχουμε... Διαρροή. Είναι δύσκολο αυτό. Έγινε μια, θα έλεγα, πολύ χοντρή μαλακία. Μας χάλασε εδώ πέρα το σπήρωμα, έχει για όλο το κομμάτι που βιώνουν τα λάδια. Μάλακα μου, πώς έχει το πράγμα. Από την αλήθεια δεν ξέρω πώς λύνουμε αυτό. Αλλά ήταν έτοιμο, ρε φίλε, δεν κάναμε κάτι. Και το σπήρωμα ήταν γραμμένο. Θα το είχε γαμίσει ο προηγούμενος. Απλά έμεινε στα δικά μας χέρια τώρα. Δηλαδή δεν έχει ευθύνη τον Πέσα Γκαράζ γι' αυτό. Πώς νιώθεις που θα πας με τα πόδια σπίτι? Εντάξει, τα έκανα δίπλα μου. Πώς νιώθεις που γάμισες το μηχανάκι ενός χριστιανού? Αρκετά βαρικάρι. Γιατί είναι και ένα πρόβλημα που δεν ξέρω πώς το λύνω. Πέρα από το να πάρεις καινούριο κάρτερ. Δηλαδή όλο αυτό. Δεν ξέρω καν αν ηλεκτροπολείται αυτό. Τι, Δεν ξέρω αν μπορείς να το ηλεκτροπολίσεις. πόσο θα ζητάω. Φιλαράκι μου, δυστυχώς. Κοίτα, αυτά συμβαίνουν. Είναι μέσα στη ζωή. Φράνση, έχεις καμιά δουλειά με το μηχανάκι, ρε? Τι? Έχεις καμιά δουλειά με το μηχανάκι? Δεν θα πάω πουθενά. Μπα. Ωραίος, ρε, μια χαρά. Αδικιάζω. Λοιπόν, πρώτη απογοητευτική σκηνή στον Πέσα Γκαράζ. Θα μπει και η μουσική τώρα από κάτω. Θέλει μια κόλλα, ρε, μπρο. Ούχου. Θυμάσαι που έχεις κάνει την αλλαγή τελευταία φορά? Αυτό. Ναι. Στο φωτιόν. Μπορώ να κάνω. Δεν σου είπε τίποτα. Τι να σου πει. Ναι, τώρα παπατζηλί.
ετοιμαστεί να το... Αλλά τώρα θα μάστρας κάνει κάτι πιο... Κατευθείαν για δουλειά μπήκε. Ούτε καν να περιμένει. Κάλε βίντεο τις προάλλες. Ναι, αυτό τι... Εσύ, για να σε ακούω. Λοιπόν, τι θα κάνουμε με το τέτοιο, με το σπασμένο. Τι θα κάνουμε. Θα το κολλήσουμε με το τέτοιο τελικά. Όχι, δεν θα το κολλήσουμε. Θα μορφοποιήσουμε εκεί το μέρος και θα ανοίξουμε νέο σπήρωμα σε άλλη μεριά να μπει νέα βίδα. Οκ, θα το κάνεις όντως όμορφο. Δηλαδή λειτουργικό. Ναι. Εντάξει, θέλει το χρόνο του, θέλει λεπτομέρεια. Άρε, Φράνση. Ναι, αυτό εδώ τώρα είναι δύσκολο για να γίνει, έτσι. Ή θα πρέπει να κατέβει ο κινητήρας να πάει σε κάποιον να το κολλήσει, έτσι. Που και πάλι δεν ξέρω κατά πόσο θα κολληθεί καλά. Κοίτα, αυτός δεν είχε πρόβλημα και να το μπουκώσουμε μόνιμα, λέει εντάξει τα αρχίδια. Αυτά κάθε πόσο, 10.000, 20.000. Ναι, το θέμα είναι όμως να το κάνουμε, να μπορεί και ο άνθρωπος να αλλάξει μια βαλβολίνη, έτσι. Και αυτό ανορθόδοξο θα είναι, να το ταπώσουμε εκεί. Εντάξει, θα πεις μετά μπορεί να τη στραβάει με σύριγγα, αλλά και αυτό πάλι δεν είναι σωστό. Εντάξει. Δηλαδή τα γκρέζια και τέτοια δεν θα μπορεί να το τραβάει. Ναι. Ή με κάποιο τρόπο, ας πούμε, να μπορεί να ξεπληθεί μέσα. Εντάξει, δεν είχε πρόβλημα σαν σπήρωμα. Αυτό τώρα θα μπορούσε, σου λέω, να κολληθεί έτσι εκεί. Εγώ αλλά... αυτό σχεδιάζα να κάνω. Ναι, έτσι, αλλά όπως μετά δεν. Ναι. Δεν ξέρω, δεν το βλέπω σωστή ιδέα. Εντάξει, αυτό σου λέω. Μου έδωσε την άδεια, λέω ότι εντάξει δεν με νοιάζει. 20.000 χιλιόμετρα δεν ξέρω καν αν θα αντέξει ακόμα το μηχανάκι. Ναι. Είναι μπουρδέλα. Λοιπόν, Αλλά εσύ. με τα κατάλληλα εργαλεία πιστεύω θα το συνεφέρουμε. Τι χρειαζόμαστε άλλα. Τι χρειαζόμαστε. Τι χρειαζόμαστε. Ναι. Χρειαζόμαστε ένα τρυπάνι, ένα τροχό Αυτό τα έχουμε. και να του φτιάξουμε και ένα σπήρωμα σε κάποιο σημείο που Από σκέφτομαι. αυτό που έχει ήδη μείνει, ας πούμε. Όχι, αυτό θα φύγει τελείως. Α, θα το κόψει, θα το βάλεις πιο μέσα. Θα φύγει τελείως αυτό. Άρα θες και κολλαούζο να φανταστώ δηλαδή. Δηλαδή θα το κάνουμε να Ναι. έχει εδώ το σπήρωμα. Ναι. Απλά θα πρέπει να τροχιστεί εκεί. Οκ, έχω τροχό. Έτσι είναι όταν έχεις το κατάλληλο. 10, σου δώσω και το extension εδώ. Είναι γνωστό σου. Ναι, φίλος. Δεν φώναζε, δεν ούρλιαζε. Όχι. Εντάξει, φαντάσου ένα χρόνο που είχε κάνει 2.000 χιλιόμετρα. Δεν το κυκλοφορεί πολύ. Τα ρήφας. Τσιρικάς. Τα ρήφας Ναι. για τις βίδες. Ό,τι. Τι ζεις στα εργαλεία, ό,τι βγάζεις. Απ' τη μία ξενέρωσα εκεί που το βρήκα σπασμένο, ας πούμε, γιατί λίγο γάμισε τα πρόβλημα, αλλά απ' την άλλη πάλι καλά που μου έτυχε με το φίλο. Και δεν μου έτυχε με άλλον. Ντρέμελ έχεις. Ούτε.
ή κάποιο είδος μικρού τροχού, κάτι. Το κόψε. Ωραίος. Έχεις γράσο, Όχι. λάδι. Λάδι, ναι. Ούτε γράσο, ούτε γράσο. Δεν ήξερα τι γράσο να πάρω. Εδώ πέρα, από αυτά τα move που κάνουν μόνο masters. Χειρουργείο κανονικά, Απλά δεν έχουμε τα μέσα. Ρε Φράνση, τι έχουμε κάνει για σένα. Όσα θες. Όλα για πάρτι σου είναι αυτά. Ούτε αέρα έχουμε, να φανταστώ. Όχι. Στόμα. Έχεις ψαλίδι. Ναι. Όλα ευθεία. Ούτε τέτοιο έχεις. Τι άλλο. Καταλάβεις, δεν έχουμε μηχάνημα να πιάσουμε αυτό. Αυτό δεν κάνει που είναι και Δεν καλά. κάνει, δεν θα με αφήσει εκεί να γυρίσω. Είναι το μοτέρ, καταλαβαίνεις. Τι σου έδωσε, αυτό και αυτό σου έδωσε. Κανονικά μπαίνει αυτό. Ναι. Αλλά δεν έχουμε Αλλά περιθώριο για να γυρίσει. δεν έχεις χέρι εκεί, ναι. Ναι, κατάλαβα. Αν είχαμε το κατάλληλο εργαλείο, θα είχαμε τελειώσει τώρα, καταλαβαίνεις. Εννοείται. Άσε, θα το σηκώσουμε μετά και θα το. Ούτως ή άλλως θα το ρίξουμε, θα το σηκώσουμε και θα ρίξουμε στην τρύπα σε καθαριστικό φρένο για να φύγουν τα γρέζια, καταλαβαίνεις. Ναι. Αφού όμως τελειώσουμε με. Ναι. Σωστό. Και με σπυρώματα. Σε βλέπω παλεύεις και ξέρεις κάπως θέλω να συνεισφέρω. Αυτό με πιάνει. Εντάξει, τι να κάνεις, φίλε. Εντάξει, και απλά μοιράζομαι λίγο το κίνητρο. Αυτά είναι τώρα που σου λέω. Πες ότι μπαίνει κάποιος και του πάει να το λύσει και παθαίνει αυτή την αβαρία. Τι θα του κάνεις. Λέμε. Εκεί θα έχεις μπλέξει. Τον στέλνω στο γειτονικό συνεργείο για να έχω καλές σχέσεις. Τα κατάλληλα μέσα. Ναι, αλλά ένα συνεργείο θέλει πολύ εξοπλισμό, φίλε.
Καταρχήν θες διαγνωστικό. Ναι. Όλα τα καινούργια πλέον, Ναι. χωρίς διαγνωστικό γάμισε τα. Και εκεί πρέπει να ρίξεις και χρήμα, έτσι. Γιατί θα έχει αναβάθμισεις, θα έχει μαλακίες, θα έχει ιστορίες. Ποιο μηχάνημα θα είναι, τι θα είναι. Χώρια από εδώ μέσα θα πρέπει να προμηθευτείς υπολογιστές, POS, μαλακίες. Τα έχεις υπόψη αυτά. Όσα έχω, τα έχω. Τώρα τα υπόλοιπα βλέποντας και κάνοντας. Βιομηχανία. Όχι ρε τέτοιο, γερμανικό. Βλέπω εγώ. Αλλά είναι και αυτή λίγο στραβή. Τεφλόν έχεις. Το άσπρο. Όχι εδώ, έχω σπίτι. Μπορεί να χρειαστεί ένα λίγο. Να πάω να φέρω. Κοντά είναι, 5 λεπτά. Δεν μου είναι, όχι. Για σιγουριά ρε παιδί. Σιγουριά. Εμένα γι' αυτό μου αρέσει, επειδή είσαι μερακλής. Και παρόλα αυτά, τύπου έκατσε, προσπαθείς να το φτιάξεις. Δεν είπες βαρικάρι, το... Τι. Κόλλα το τώρα, εντάξει. Ό,τι έγινε, έγινε. Όχι, εντάξει. Κούλο. Αφού μπορεί να γίνει, το παλεύεις. Δεν το συζητάς. Είσαι ωραίος. Εντάξει, γιατί στο συνεργείο το άλλο δουλεύαμε με άλλο τρόπο, έτσι. Εκεί δεν είχαν ούτε τα μέσα, ούτε τίποτα. Τη διάθεση. Γιατί εντάξει, τα μέσα μπορούσαν να τα έχουν εύκολα, είχαν λεφτά. Το πίνα κιόλας με Το καθαριστικό. έβγαλε ρέζικα. Τέλος, κλείνουμε, βάζεις βαρμολίνη και έφυγε. Ούτε εργάτα, ούτε ζημιά. Γεια σου ρε Φράντσι, κολόφαρδε. Ούτε κολλήματα, ούτε... Θα σου χρωστάει μια τέτοια κούρσα σίγουρα. Τι κούρσα. Με το ταξί. Είναι τα ρήφας, δεν είπαμε. 23 χρόνων, παιδιά. Τα ρήφες. Κόψε ένα κομμάτι. Θες και τις κάμερες, μαλάκα. Τι Κάμερα είναι μισή δουλειά. Κάμερα είναι μισή δουλειά. Διψάει ο κόσμος. Καλά, πατέντα. Βάλε 2,50 εσύ που ξέρεις. Ωραία. 100, 200, 200. Επειδή δεν ήθελα να κάνω έξοδα περιτά, ας πούμε, ξέρεις το... Έλα. Έλα ρε. Ναι. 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 Τέλεια. Πραγματογνώμονας και θα μας απαντήσουν λοιπόν. Να κάνει λίγο υπομονή. Εντάξει. Αυτό το σχέδιο χωνεί, παιδιά. Να πάρεις κατευθείαν αυτόν τηλέφωνο. Είπαμε. Μπράβο. Ευχαριστώ μας τώρα. Ευχαριστώ για τα έβγε. Εντάξει, ένα τέτοιο βίντεο σαν δεν έκανε κάτι, αλλά...
Ό,τι τέτοια είναι τα παίρνουμε. Ό,τι εύσημα. Είσαι προστασιακό. Δεν το περίμενα ότι μπορούσε να γίνει αυτό. Δεν το σκέφτηκες καν. Όχι. Εντάξει, μου πέρασε από το μυαλό, ξέρεις, αλλά λέω άμα δεν ξέρεις, δηλαδή τώρα που το έχω δει, τώρα ναι, εννοείται. Αλλά άμα δεν το δεις, είναι αυτό, ότι είσαι πάντα χεσμένος με κάτι τέτοια. Δηλαδή και με το που έσπασε, λέω γάμισε τα, δεν ξέρω τι κάνω σε αυτές τις περιπτώσεις. Εντάξει, εγώ δεν είχα εικόνα να δω αν έχει ψαχνό, πώς είναι, που Ναι, γυρνάει, ναι, που πάει. Όχι, σίγουρα. Υπήρχε και άλλη λύση να κάνουμε. Λέγε. Να κολλάγαμε εκείνο το κομμάτι, το σπασμένο μπαπ μόνιμα και να του κάναμε τρύπα, να βγάζαμε τον τροχό και να του κάναμε τρύπα κάθετα και να του βάζαμε βίδα από κάτω. Καλά, εντάξει, εσύ πρέπει να κάνεις δικό σου μηχανάκι, ρε φίλε. Δεν είσαι... Έχει πράγματα να του κάνεις, καταλαβες. Λες να τα έχει επίτηδες αυτά. Τι. Λες να είναι επίτηδες έτσι ή απλά έχει τύχει. Έτσι της βγήκε στο σχέδιο, στο Μάλλον, παλού. ναι. Καλό αυτό, ότι έχει ψωμί. Τώρα τουλάχιστον αλλάζει και βαλβολίνη ο άνθρωπος, καταλαβες. Τώρα το κάνεις καινούργιο, εντάξει, έτσι όπως ήταν μπουρδέλο πριν. Ωραία. Εσύ για αυτή τη δουλειά σου πώς θα το χρέωνες. Αυτό. Ναι. 50. 50. Οκ. Εντάξει, μόνο το χρόνο που έχεις φάει. Είναι γαμίση. Θα τον ρώταγε, ας πούμε, τι επιλογή θα του δίνεις επιλογές ή να τον μπουκώσει για πάντα ή να το κάνει έτσι. Θα το Όχι, έλεγε. πρώτα θα το βλέπα. Θα είχα εικόνα, θα ήξερα τι μπορώ να κάνω και αν μπορώ να το κάνω. Ναι. Θα του έδινες... Δηλαδή, ας πούμε, αυτό το βλέπεις που... Να λύσει, όπως και να έχει, δεν υπήρχε περίπτωση. Θέλω να πω, θα του πρότεινες είτε αυτό είτε το κόλλημα σαν λύση. Εγώ είμαι κατά του να καταργήσεις κάποια πράγματα. Ναι. Δηλαδή θα το παλέψω μέχρι το τέλος. Σωστό είναι αυτό. Σωστό, συμφωνώ σε αυτή τη λογική. Εκτός αν δεν παίρνει κάτι, έτσι. Ναι, οκ. Δηλαδή, π.χ. αν είναι Beverly στην Τάπαλα View, εκεί τη γάμισες. Εκεί Γιατί? δεν έχεις επιλογές, τίποτα. Μόνο μπούκομα και... Εκεί γάμισες τα, άστα, έχεις λέξεις.